Με περισσότερους από 2 δισεκατομμύρια ενεργούς χρήστες, το TikTok έχει γίνει μία από τις ταχύτερα αναπτυσσόμενες πλατφόρμες μέσων κοινωνικής δικτύωσης παγκοσμίως. Με ένα ευρύ φάσμα περιεχομένου που εξυπηρετεί διαφορετικά ενδιαφέροντα, είναι εύκολο να χαθείτε στην εφαρμογή για ώρες. Ωστόσο, κανένας δεν μπορεί να μείνει απρόσβλητος από μια πιθανή απενεργοποίηση ή απαγόρευση του λογαριασμού. Η προστασία του λογαριασμού σας στο TikTok από μια πιθανή αναστολή ή ένα ban είναι εύκολη. Εφόσον τηρείτε τις πολιτικές και τις οδηγίες της κοινότητας της εφαρμογής, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για μια πιθανή απαγόρευση. Όπως συμβαίνει και με όλες τις πλατφόρμες social media, οι πολλαπλές παραβιάσεις των κανόνων μπορεί να οδηγήσουν σε απαγόρευση, οπότε θυμηθείτε να παίζετε με ασφάλεια. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τα πράγματα που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε ένα προσωρινό ban ή στην οριστική απομάκρυνσή σας από το TikTok. Πρώτα όμως θα δούμε γιατί η εφαρμογή έχει εξ αρχής το δικαίωμα να κάνει ban κάποιον χρήστη. Το TikTok είναι μια πλατφόρμα που προωθεί τη διασκέδαση και τη δημιουργικότητα. Η εφαρμογή διαθέτει οδηγίες κοινότητας για να βεβαιωθεί ότι όλοι οι χρήστες ακολουθούν τους ίδιους κανόνες. Προκειμένου να διασφαλιστεί ότι υπάρχει μια ασφαλής και ευχάριστη εμπειρία για όλους τους χρήστες, οι λογαριασμοί που παραβιάζουν συνεχώς τις κατευθυντήριες γραμμές της κοινότητας ενδέχεται να αποκλειστούν από τη χρήση της εφαρμογής. Αξίζει να σημειωθεί ότι προτού η πλατφόρμα προχωρήσει σε ένα ban, σας ειδοποιεί για τις συνέπειες των παραβιάσεων των κανονισμών της στην ενότητα Account Updates στο inbox σας. Μπορείτε να δείτε ένα αρχείο των παραβιάσεών σας στο account status σας. Το σύστημα του TikTok μετρά πόσες φορές ο λογαριασμός σας παραβίασε τις οδηγίες κοινότητας και για κάθε μία από αυτές τις παραβιάσεις θα λάβετε μια προειδοποίηση στο λογαριασμό σας. Η πλατφόρμα υπολογίζει τον αριθμό και τη σοβαρότητα των παραβιάσεων και αν ξεπεράσετε τα όρια, προχωρά σε μόνιμη απαγόρευση του λογαριασμού. Ας δούμε τώρα ποιες συμπεριφορές πρέπει να αποφεύγετε αν θέλετε να παραμείνετε στην πλατφόρμα. Νούμερο 1. Κοινή χρήση περιεχομένου που απειλεί τη δημόσια ασφάλεια. Εάν επιθυμείτε να χρησιμοποιήσετε το TikTok, είναι σημαντικό οι αναρτήσεις σας να μην ενθαρρύνουν και να μην προωθούν τη βία με οποιονδήποτε τρόπο. Το TikTok εφαρμόζει πολιτική μηδενικής ανοχής απέναντι σε κάθε μορφή βίας και αυτό γίνεται απολύτως σαφές στις κοινοτικές οδηγίες του. Όποιος βρεθεί να ενθαρρύνει ή να υποκινεί άλλους ανθρώπους να διαπράξουν τέτοιες πράξεις, θα βρεθεί αντιμέτωπος με ban του λογαριασμού του. Δεν επιτρέπουμε στους ανθρώπους να χρησιμοποιούν την πλατφόρμα μας για να απειλήσουν ή να υποκινήσουν τη βία ή να προωθήσουν επικίνδυνα άτομα ή οργανισμούς. Όταν υπάρχει απειλή για τη δημόσια ασφάλεια ή ένας λογαριασμός χρησιμοποιείται για την προώθηση ή εξήμνηση της βίας εκτός πλατφόρμας, ενδέχεται να αναστείλουμε ή να αποκλείσουμε το λογαριασμό του, λέει η εταιρεία. Η επανειλημμένη ανάρτηση περιεχομένου που υποκινεί τη βία ή ενθαρρύνει τρομοκρατικές επιθέσεις θα οδηγήσει σίγουρα σε ban. Νούμερο 2. Δημοσίευση περιεχομένου που απεικονίζει ή προωθεί τον αυτοτραυματισμό. Το TikTok απαγορεύει αυστηρά κάθε περιεχόμενο που ενθαρρύνει τον αυτοτραυματισμό ή την αυτοκτονία. Επιπλέον απαγορεύεται περιεχόμενο με συμπεριφορές που προωθούν διατροφικές διαταραχές. Επομένως, εάν διαπιστωθεί ότι ο λογαριασμός σας προωθεί με κάποιο τρόπο αυτά τα πράγματα, θα αφαιρεθεί και δεν θα μπορείτε πλέον να χρησιμοποιήσετε το TikTok. Επίσης, οι κατευθυντήριες γραμμές της κοινότητας του TikTok απαγορεύουν αυστηρά την ανάρτηση περιεχομένου που ενθαρρύνει επικίνδυνες δραστηριότητες εκτός επαγγελματικού περιβάλλοντος. Αν για παράδειγμα δημοσιεύετε συστηματικά βίντεο που παρουσιάζουν ακροβατικά και άλλα επικίνδυνα παιχνίδια, κινδυνεύετε με αποκλεισμό από το TikTok. Νούμερο 3. Κοινή χρήση σεξουαλικού περιεχομένου. Η δημιουργία και η κοινή χρήση υλικού που εξειδανικεύει ή ενθαρρύνει τη σεξουαλική εκμετάλλευση και η προώθηση του γυμνού θα προκαλέσουν τον άμεσο αποκλεισμό σας από το TikTok. Επιπλέον, η προώθηση περιεχομένου που δείχνει δραστηριότητες που μπορεί να είναι επιζήμιες για ανηλίκους δεν γίνεται δεκτή και κάτι τέτοιο μπορεί επίσης να οδηγήσει στο κλείσιμο του λογαριασμού σας. Νούμερο 4. Δημοσίευση περιεχομένου που προωθεί παράνομες δραστηριότητες. Εάν δημοσιεύετε ή μεταδίδετε βίντεο στο TikTok που παρουσιάζουν παράνομες δραστηριότητες, ο λογαριασμός σας θα κλείσει. Αυτές οι απαγορευμένες πράξεις περιλαμβάνουν κάθε είδους σωματική κακοποίηση, εκμετάλλευση ανθρώπων, παράνομη εμπορία ειδών άγριας ζωής και άλλες εγκληματικές συμπεριφορές. Απαγορεύεται αυστηρά η κοινοποίηση περιεχομένου που ενθαρρύνει οποιονδήποτε να συμμετάσχει σε παράνομες δραστηριότητες. Επίσης, η ανάρτηση περιεχομένου που ενθαρρύνει τη χρήση ναρκωτικών, αλκοόλ, όπλων ή καπνού μπορεί να οδηγήσει σε μόνιμο αποκλεισμό από το TikTok.
Γι' αυτό προσέξτε τι δημοσιεύετε. Νούμερο 5. Κοινή χρήση βίαιου ή παραστατικού σοκαριστικού περιεχομένου. Το TikTok απαγορεύει αυστηρά κάθε είδους περιεχόμενο που είναι υπερβολικά σοκαριστικό ή δείχνει βία με οποιονδήποτε τρόπο. Αυτό περιλαμβάνει το αίμα ή τα κλιπ που απεικονίζουν θανατηφόρα ατυχήματα και τραυματισμούς. Η πλατφόρμα δεν ανέχεται αναρτήσεις που παρουσιάζουν βία κατά ανθρώπων ή ζώων. Η συνεχής ανάρτηση τέτοιου είδους περιεχομένου θα οδηγήσει σε επαόριστον αναστολή του λογαριασμού σας. Νούμερο 6. Απειλές και εκβιασμός. Η χρήση εκφοβισμού ή εκβιασμού για να χειραγωγήσετε άλλους είναι ένας σίγουρος τρόπος για να αφαιρεθεί ο λογαριασμός σας από το TikTok. Μπορείτε επίσης να αποκλειστείτε επειδή μοιράζεστε περιεχόμενο που απειλεί να αποκαλύψει τα προσωπικά στοιχεία άλλου χρήστη. Τέτοια στοιχεία περιλαμβάνουν τη διεύθυνση κατοικίας, τη διεύθυνση email, τον αριθμό τηλεφώνου, κινήσεις τραπεζών και άλλα. Νούμερο 7. Spam, πλαστοπροσωπία και παραπληροφόρηση. Όλες οι μορφές spamming και fake engagement θέτουν το λογαριασμό στο TikTok σε κίνδυνο αποκλεισμού. Επίσης, η αγορά ή πώληση προβολών, likes, followers, κοινοποιήσεων ή σχολείων αντίκειται στις οδηγίες της κοινότητας του TikTok. Η πλαστοπροσωπία, δηλαδή το άνοιγμα ενός λογαριασμού TikTok με τα προσωπικά στοιχεία κάποιου άλλου με σκοπό την παραπλάνηση των ανθρώπων, μπορεί επίσης να σας οδηγήσει σε ban. Η πλαστοπροσωπία είναι παράνομη σε κάθε περίπτωση, έτσι και στο TikTok. Όσον αφορά στην παραπληροφόρηση, θεωρείται επίσης απαράδεκτη, καθώς θα μπορούσε ενδεχομένως να προκαλέσει βλάβη σε κάποιον. Τα παραπάνω είναι μερικοί από τους πιο σημαντικούς λόγους για τους οποίους το TikTok εφαρμόζει bans και απομακρύνει χρήστες από την πλατφόρμα. Σίγουρα οι παραπάνω συμπεριφορές είναι απαράδεκτες και καλώς το TikTok κάνει ban σε αυτούς τους λογαριασμούς. Ωστόσο, υπάρχουν περιπτώσεις που κάποιοι λογαριασμοί έχουν δεχτεί ban άδικα. Το TikTok αναφέρεται σε αυτές τις εσφαλμένες απαγορεύσεις ως Human Moderation Errors. Αν έχετε λάβει ban από το TikTok και θεωρείτε ότι είναι άδικο, μπορείτε να υποβάλλετε ένσταση. Ωστόσο, οι πιθανότητες ανάκτησης του αποκλεισμένου λογαριασμού είναι αβέβαιες. Όπως και να έχει, αν θέλετε να μην αποκλειστείτε από το TikTok, θα πρέπει απλά να μην παραβιάζετε τις οδηγίες κοινότητας της εφαρμογής. Εδώ είδαμε τους πιο σοβαρούς λόγους για τους οποίους το TikTok μπορεί να σας αποκλείσει. Μπορείτε να επισκεφτείτε τη σελίδα που αναφέρει τους κανονισμούς για να είστε σίγουροι ότι δεν θα κάνετε κάτι παράνομο. Είναι λογικό να υπάρχουν περιορισμοί, δεδομένου ότι το TikTok χρησιμοποιείται από άτομα διαφόρων ηλικιών, συμπεριλαμβανομένων παιδιών και εφήβων. Για να είστε σωστοί λοιπόν, φροντίστε γενικά να δημοσιεύετε περιεχόμενο που είναι κατάλληλο για όλες τις ηλικίες, να μην δημοσιεύετε οτιδήποτε προωθεί βία ή παράνομες δραστηριότητες, να μην παρενοχλείτε άλλους χρήστες και να μην κοινοποιείτε δεδομένα τους και γενικά να σέβεστε όλους τους άλλους χρήστες και την κοινότητα. Η τήρηση αυτών των απλών κατευθυντήριων γραμμών σας κρατά μακριά από ένα πιθανό ban στο TikTok. Το TikTok είναι μία από τις πιο δημοφιλείς εφαρμογές σήμερα. Ο αλγόριθμός του, τα βίντεο σύντομης μορφής και η προσέγγιση που βασίζεται στην κοινότητα το έχουν κάνει να ξεχωρίζει από τους ανταγωνιστές του. Η πλατφόρμα έχει επιτρέψει στους χρήστες να εκφραστούν με νέους και δημιουργικούς τρόπους, να συνδεθούν με άτομα και να ανακαλύψουν νέες τάσεις. Αν θέλετε να διατηρήσετε την πρόσβασή σας στην εφαρμογή, προσέξτε καλά πώς τη χρησιμοποιείτε.